Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στην ώρα της Φένιας. Είμαι η Φένια και είμαι πραγματικά τόσο χαρούμενη που από σήμερα και κάθε εβδομάδα θα σας κρατάω παρέα από αυτή την τηλεοπτική μας εκπομπή που θα είναι στο Hi TV. Χαίρομαι πάρα πολύ. Θα έχουμε πολλά θέματα ομορφιάς, θέματα καθημερινότητας, θέματα που μπορούμε να αναλύουμε και να λέμε γενικά ό,τι αφορά στη ζωή. Πάμε λοιπόν να καλωσορίσουμε και να ευχαριστήσω την κυρία Νατάσα Κρητικού, υπεύθυνου εμπορικού τμήματος του Hi TV. Και φίλη σου. Και φίλη μου. Καλή αρχή. Ευχαριστώ, αγάπη μου. Για να δούμε έτσι, δηλαδή. Λοιπόν, πέρα από διάσημη TikToker που κάνεις χαμό στα social media, θέλω να πω ότι εγώ προσωπικά και ο πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος του Hi TV και φίλος μας, ο Αλέξανδρος ο Πετρίδης, είμαι εδώ για να σε καλωσορίσουμε στο κανάλι. Ευχαριστώ να σου πάρα πολύ. και οι δύο καλή αρχή, καλή επιτυχία. Και να σου πω ότι μόλις ο Αλέξανδρος μου ανήγγειλε ότι θα έρθει η Φένια στην παρέα μας, θα της βούμε μια πολύ ωραία ώρα για να τη βλέπουν οι κυρίες, που νομίζω ότι κάθε Τετάρτη στις 7 είναι ό,τι πρέπει για τα κορίτσια τα οποία θα είναι στο σπίτι, δεν δουλεύουμε, ξεκουραζόμαστε, μαμάδες, εργαζόμενες, γυναίκες, οι οποίες θέλουν να σε δούνε. Νομίζω ότι θα είσαι η καλύτερη συντροφιά και εγώ σου εύχομαι μέσα από την καρδιά μου καλή επιτυχία και σε αυτό το νέο σου εγχείρημα, γιατί είμαι σίγουρη ότι θα ασκήσεις, το κάνεις με αγάπη. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το τόσο θερμό, πραγματικά για την τόσο θερμή υποδοχή σου. Μα το αξίζεις. Και για το τόσο ωραίο αέρα που μου δίνεις σαν πρώτη φορά. Και γράφεις και τέλεια. Ευχαριστώ πάρα Δώσε ένα πολύ. κοντινό. Ευχαριστώ Γράφει και πολύ. τέλεια, έτσι ακριβώς. Καλή μας αρχή. Καλή μας αρχή σε αυτή την καινούργια εκπομπή που αφορά, Νατάσα μου, τη γυναίκα, την καθημερινότητα, την ομορφιά. Τους προβληματισμούς. Εννοείται. Θα αναλύουμε θέματα τα οποία πραγματικά αξίζει να βλέπετε. Αυτή την ώρα σας δίνω το λόγο μου και σας υπόσχομαι, θα την περιμένουμε πώς και πώς, αγάπες μου. Πώς και πώς. Πάμε λοιπόν να υποδεχτούμε. Να σου κάνω μια ερώτηση. Εννοείται. Λοιπόν, θέλω να σου το πάω λίγο κάπως έτσι συνεντευξιακά στην δική σου εκπομπή, ότι κάνω εγώ στα δικά μου. Σ' αγαπώ. Και εγώ και θέλω να σου πω, επειδή σ' αγαπώ και εγώ, αλλά σ' αγαπούν και οι φίλες, ξέρω ότι τώρα εδώ σε παρακολουθούν στους δέκτες. Όλες σου οι φίλες από το TikTok, όλες σου οι φίλες προσωπικά, οι πελάτησες, οι γνωστές σου. Ένα μεγάλο φιλί. Θέλω να τους δώσεις ένα μήνυμα. Γιατί κάνεις αυτή την εκπομπή? Γιατί νομίζω ότι για εκείνες τις κάνεις. Εννοείται. Λοιπόν, Νατάσα μου, για να είμαι ειλικρινής, εγώ ως γνωστό είμαι στο TikTok. Είσαι πολύ δυνατή. Ισχύει. Το κάνω με πάρα πολύ αγάπη, όπως έχω πει και στο κοινό μου, το κάνω από χόμπι. Επέλεξα να κάνω και δική μου εκπομπή σε συνεργασία με εσένα που στο ζήτησα, που είμαστε και φίλες από τα παλιά. Και ευχαριστώ πάρα πολύ και τον Αλέξανδρο Πετρίδη. Εννοείται. Μια παρέα, όπως καταλαβαίνετε. Και θα έρθει κι άλλος ένας στην παρέα σου λίγο. Θα τα πούμε, Και χαρά μας. Επέλεξα να κάνω αυτή την εκπομπή γιατί θέλω να βγει και προς τα έξω όλο αυτό το θέμα της ομορφιάς, της γυναίκας, της καθημερινότητας. Κάποιες αλήθειες, όπως λέω και στο TikTok, γενικά θέλω να είμαι η TikToker της καρδιάς σας και influencer της καρδιάς σας, η οποία θα είναι τα πράγματα και θα λέγονται όπως πραγματικά πρέπει να είναι και να φαίνονται. Όχι αυτό που θέλουμε να δείξουμε, αλλά αυτό που πρέπει να δείξουμε. Είναι αλήθεια σου. Ακριβώς. Εμένα, όσους με ξέρετε μέσα από το TikTok και μέσα από τα social, ξέρετε ότι είμαι ένας άνθρωπος πάρα πολύ ειλικρινής, πάρα πολύ δυναμικός μέσα σε όλο αυτό και πραγματικά ήθελα αυτό να το βγάλω και προς τα έξω και σε ένα κανάλι το οποίο με χαρά μου επέλεξα να είναι το Hi TV και ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε και τον Αλέξανδρο και όλο το team, φυσικά όλα τα παιδιά, γιατί σου φτιάξανε πάρα πολύ ωραίο σκηνικό και το αξίζεις. Πραγματικά ευχαριστώ όλη την ομάδα και πίσω από το πλατό και τους καμέραμαν όλους. Να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι να έχουμε μια ωραία συνεργασία, να αρχίσουμε μια καλή σεζόν, μια υγιή συνεργασία. Καλή μας αρχή. Καλώς ήρθατε στην ώρα της Φένιας. Έτσι. Θες να με ρωτήσεις κάτι, πάμε να με ρωτήσεις ό,τι θέλεις ή θες να συζητήσουμε για ομορφιά, τι θέλεις? Γιατί σε λίγο θα έχουμε και τον καθήλυνα αρμόδιο της ομορφιάς, αλλά δεν θα τον αποκαλύψουμε. Ξέρεις τι θα ήθελα? Επειδή πρώτη φορά σε γνωρίζει το δικό μου κοινό, θα ήθελα λίγο να συστηθείς, Νατάσα μου, επειδή έχω μιλήσει στο TikTok για σένα. Έχω πει κάποια πράγματα και για τον Αλέξανδρο Πετρίδη, αλλά τον Αλέξανδρο Πετρίδη το γνωρίζω ότι είναι φίλος μου, ότι είναι γνωστός μου, τα πάντα.
θέλω λίγο να μιλήσεις για σένα. Θέλω να μας πεις γενικά πώς δραστηριοποιήθηκες πάνω σε αυτό. Γενικά θέλω να μιλήσεις για σένα. Άντε, να σου πω 5 πράγματα για μένα. Κοίταξε, Και γενικά πώς είναι η ζωή σου όταν βγαίνεις στην τηλεόραση. Θέλω πολύ να τη μάθω αυτό. Και από πίσω. Η καθημερινότητα, δεν είναι τίποτα. Δηλαδή, όπως είμαστε τώρα εμείς εδώ, θα ήμασταν και εκεί, θα ήμουν και εκεί, θα ήμουν και στο σπίτι μου. Μπορώ να σου πω εδώ είμαι πιο άνετα. Νομίζω, όταν πάμε να βγούμε πρώτη φορά στο φακό, τουλάχιστον εγώ αυτό το έπαθα, ενώ είμαι στο TikTok, έχω ένα άγχος. Αυτό, όλος ο αέρας που βγάζεις, αυτή η άνεση, βγαίνει κάπως από μέσα σου, έτσι. Ναι, το 11 ξεκίνησα, μετά από τόσα χρόνια, 10, 11, φαντάζομαι ότι πια δεν είναι. Πια είναι το σπίτι μου, ρε παιδί μου. Όλος ο κόσμος. Κοίτα, να σου πω την αλήθεια, το High ήταν και το πρώτο κανάλι μετά από ένα παιδικό κανάλι που ήμουν, από το οποίο ξεκίνησα τυχαία, ρε παιδί μου. Δεν έχω άγχος, γιατί εδώ τα παιδιά τα ξέρω πάρα πολλά χρόνια. Έχω δουλέψει στο έχω δουλέψει σε πολλούς τηλεοπτικούς μου, τέλος πάντων, αλλά εδώ είναι ότι πάντα ήταν αυτό το κλίμα το οικογενειακό. Το κλίμα το οποίο νιώθεις οικειότητα, γιατί βλέπεις ότι τα παιδιά και πίσω από τις κάμερες και μπροστά δεν σε αγχώνουν, σε αφήνουν για να κάνεις δουλειά σου. Οπότε όλο αυτό εμένα, το να παρουσιάζω τον κόσμο, το να κάνω τηλεμάρκετινγκ, γιατί σε αυτό δραστηριοποιήθηκα πολλά χρόνια στο τηλεμάρκετινγκ, σε πάρα πολλά κανάλια και πανελλαδικής εμβέλειας, μαζί με πολύ γνωστούς παρουσιαστές, όπως η Ανίτα Πάνια, όπως ο Γιώργος Λιάγκας, όπως ο Ναός Γουμενίδης, η Ελένη Τσολάκη. Πάρα πολλοί κόσμος, τέλος πάντων. Δεν νιώθω άγχος. Είναι αυτό που λέγαμε, κάνεις το χόμπι σου επάγγελμα και νιώθεις ευλογημένος, αλλά το κυνήγησα και πάρα πολύ, γιατί το ξεκίνησα μόνη μου, με δικές μου ιδέες. Πίστευα πάντα ότι το τηλεμάρκετινγκ, όταν το ξεκίνησα το 2011, που ήμουν από τα πρώτα πρόσωπα που βγήκα προς τα έξω με προϊόντα και τα παρουσίασα στο τηλεοπτικό κοινό, νομίζω ότι εγώ έριξα περισσότερο το βάρος μου στα επιχειρήν. Και εξού και η θέση που έχω τώρα εδώ, το οποίο μπορώ να σου πω το διασκεδάζω και μου αρέσει περισσότερο από το να βγαίνω. Το να βγαίνω όμως είναι η χαρά μου. Αυτό. Η χαρά, γιατί έχω δίπλα στην εκπομπή μου συνεργάτες που έχω πάρα πολλά χρόνια, που έχουν να μου πούνε πράγματα, που έχουν να δώσουν πράγματα και μέσα από αυτό υπάρχει μια συνεχής ροή, γι' αυτό. Τέλεια, τέλεια. Χαίρομαι πάρα πολύ. Ορίστε, με παίρνουν και οι συνεργάτες μου. Κάπως έτσι πάει το πράγμα. Μάθατε λοιπόν ποια είναι η κυρία Νατάσα Κρητικού. Πάμε να καλωσορίσουμε. Θέλω εσύ να το καλωσορίσεις. Εγώ να σου ξαναπώ, γιατί θα κάτσω όμως στην παρέα, γιατί θέλω να είναι εδώ που θα είναι εκείνος εδώ. Τον αγαπώ πάρα πολύ τον Γιώργο. Λοιπόν, θέλω να σου πω ξανά ένα μεγάλο καλώς ήρθες στην τηλεοπτική μας παρέα και στην οικογένειά μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πραγματικά τη θεωρώ πολύ σημαντική και ουσιαστική και πολύτιμη την εκπομπή στο κανάλι μας, γιατί μια αμιγώς γυναικεία εκπομπή όπως εσύ θα την παρουσιάσεις με το σκέψο, το ταπεραμέντο και το ταλέντο σου, μας έλειπε. Και χαίρομαι πάρα πολύ που φέτος εντάχθηκες στο τηλεοπτικό μας πρόγραμμα. Να σου πω καλή επιτυχία και να σου πω να κάνεις πάντα αυτό που γουστάρεις μέσα από την ψυχή σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Με τιμάει πάρα πολύ ο λόγος σου. Γενικά, όλο αυτό το όμορφο καλωσόρισμά σου με κάνεις να νιώθω άνετα μπροστά στο φακό. Πραγματικά, ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ. Και δικαιό μας. Πραγματικά, καλή μας αρχή, Νατάσα μου. Καλή μας αρχή. Και να έχεις και τους καλύτερους καλεσμένους που ξέρω ότι ετοιμάζεις μεγάλες εκπλήξεις. Ισχύει. Λοιπόν, πάμε να δώσουμε. Πάμε, δώσε Νατάσα. Άκου, να δώσω μία πάσα και μετά θα τη δεις εσύ έτσι κι αλλιώς καθημερινά. Λοιπόν, τώρα πάμε στον μέτρο της ομορφιάς, τον υπέρμαχο της γυναικείας ομορφιάς. Δεν ξέρω, θα μου πει και όχι μόνο ή μόνο. Και έναν από τους καλύτερους make-up artists και όχι μόνο, γιατί είναι πολυεργαλείο. Ποιος είναι? Πάμε να δούμε ποιος είναι. Να είμαστε πάλι. Πάμε λοιπόν να καλωσορίσουμε τον Γιώργο Πανάγο, επιχειρηματία στον τομέα της ομορφιάς και παραγωγό μάνατζερ καλλιτεχνών, σωστά? Ναι, είναι κάποια από αυτά τα πράγματα που κάνω σε αυτή τη ζωή. Θέλω να σε καλωσορίσω με τη σειρά μου, Φένια μου, στην οικογένειά μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εδώ στο High TV βλέπεις, είμαστε όλοι, όσοι είμαστε εδώ, πια είμαστε όντως μια οικογένεια, θα το νιώσεις πολύ γρήγορα, κι ας είναι η πρώτη εκπομπή. Εγώ τώρα πια είμαι στην εκπομπή του Αλέξανδρου, του Πετρίδη, στο Εδώ Είμαστε, είναι μόνιμα στο πάνελ. Χαίρομαι πάρα πολύ που διάλεξες να είμαι ο πρώτος σου καλεσμένος, θεωρητικά. Ήτανε και εμένα τιμή μου, γιατί έχω μάθει τα καλύτερα. Πραγματικά έχεις δραστηριοποιηθεί πάρα πολύ πάνω σε διάφορα που θα θέλαμε να μας πεις. Πώς τα καταφέρνεις, τι γίνεται? Τα καταφέρνω όπως τα καταφέρνεις και εσύ. Έχεις πάρα πολλά πολύ λίγο ύπνο, πολλές έννοιες, δημιουργική σκέψη, project ατελείωτα, τα οποία τα μελετάμε και όποια βλέπουμε ότι είναι
στο χέρι μας να τα υλοποιήσουμε, βγαίνουν προς τα έξω άμεσα όμως. Η Νατάσα εδώ ξέρει. Ναι, γιατί όπως είπε, είμαστε οικογένεια, είμαστε και φίλοι όλοι εδώ. Είμαστε φίλοι, θα το καταλάβεις πολύ Ναι. γρήγορα αυτό. Εδώ θα σου δώσω να καταλάβεις ότι εγώ πέρσι ξεκίνησα με το να δείχνω τη σχολή μου, το SO Makeup Academy, με τη Στέλλα την Ορφανού, μια από τις καλύτερες make-up artist που έχουμε, όπου έχω τη μεγάλη τιμή να είμαι και εγώ μέσα σε αυτή τη σχολή. Θα ήθελα και να πάρα είμαστε πολύ να συνεταίροι. μάθω και εγώ και οι τηλεθεατές για τη ζωή σου γενικά, όλα αυτά που μου έχεις αναλύσει πραγματικά τον χρόνο που τον βρίσκεις, πώς έχεις καταφέρει σε αυτή την ηλικία που είσαι να κάνεις και πραγματικά σου δίνω συγχαρητήρια για όλη αυτή την πορεία σου στο χώρο του μακιγιάζ, γενικά στη δική σου σχολή. Να τα. Βάφωνα, ναι. Όπως βλέπετε και στην οθόνη, είναι η σχολή του Γιώργου Πανάγου μαζί με τη Στέλλα Ορφανού. Με τη Στέλλα Ορφανού. Είμαστε στον Πειραιά, ο Αλαμιδίου 58. Κάνουμε ουσιαστικά, ξεκινήσαμε, είμαστε 1,5 χρόνο περίπου. Πολύ ωραία. Εμένα έτυχε, με τη Στέλλα ήμουνα φίλος πολλά χρόνια. Μου λέει, Γιώργο, θέλω να ανοίξω σχολή. Της λέω, Στέλλα, όταν ήμουν το 2012 στην Ινδονησία για τις δουλειές που έκανα με τα ναυτιλιακά, γιατί αυτή ήταν η βασική μου δουλειά, έκλεινα κάποια εμπορεύματα. Μέσα στα ξενοδοχεία που ζούσα αρκετό καιρό μέχρι να κλείσουμε δουλειές, γιατί όπως ξέρεις και εσύ από τις δικές σου δραστηριότητες, η Ασία είναι μια δύσκολη ήπειρος να κλείσεις Έως δουλειά. πάρα πολύ δύσκολη, θα Ακριβώς, έλεγα. και μας παίρνει πολύ χρόνο να το κάνουμε αυτό. Ισχύει. Άρχισα να παρακολουθώ κάποια σεμινάρια τότε κυρίως για το skincare, για την περιποίηση του προσώπου, για να περάσει και η ώρα μου. Σε κάποια στιγμή όμως όταν τα βάλα κάτω, γιατί αυτό κάνω εγώ. Ήτανε λέω, κάτι που το ήθελες από μικρός ή ναι, απλά? ήταν κάτι το οποίο εμένα μου άρεσε η περιποίηση και στον άντρα και στη γυναίκα. Μου άρεσε πάντα. Και δύσκολο τομέα για άντρα, συγγνώμη που διακόπτω. Ναι, είναι. Είναι Ήταν δύσκολος. ο λόγος που θέλησα να είσαι πρώτος στην εκπομπή μου πραγματικά, γιατί αφορά την ομορφιά της γυναίκας. Έτσι. Ένας τομέας ο οποίος εγώ όλα αυτά τα χρόνια δραστηριοποιούμε πάνω σε αυτό. Έχω να κάνω καθαρά με την ομορφιά της γυναίκας και την περιποίηση. Οπότε ήταν πραγματικά τιμή μου να είσαι εδώ, να μου πεις για αυτό το ξεκίνημά σου, για τη σχολή σου και γενικά για όλο αυτό το Όταν, λοιπόν, ωραίο κλάδο. Όταν λοιπόν ήρθε αυτό το πράγμα και το έζησα σε αυτή τη χώρα, τα βάλα κάτω και λέω σε κάποια στιγμή θα επενδύσω πάνω σε αυτό. Τα χρόνια πέρασαν και ήρθε τότε η Στέλλα πριν 1,5 χρόνο, μου λέει, Γιώργο, έτσι και έτσι. Σκέφτομαι να κάνω αυτό, την τέχνη μου να την περάσω, να τη δείξω και σε μαθητές και να βγάλω και εγώ δικούς μου make-up artist. Της λέω, Στέλλα, εδώ είμαστε. Πάμε μαζί. Θα μάθω όμως, θα μπω μέσα να κάνουμε όλα τα μαθήματα. Έχω περάσει όλους τους κύκλους, από το basic πρόγραμμα που έχουμε μέχρι το pro και το master. Είναι πολύ αυστηρή, να το πούμε έτσι, δασκάλα η Στέλλα, γιατί η τέχνη είναι πολύ δύσκολο. Το make-up, επειδή το ξέρεις κι εσύ, δεν είναι κάτι τυχαίο, βάζω 5 προϊόντα πάνω μου και έγινε. Για Και αυτό μένα πρέπει να το ξεκινάει από καταλάβουν. Για σένα ξεκινάει από χόμπι, αλλά σαν δουλειά και σαν αποτέλεσμα που Πρέπει να το φαίνεται, αγαπάς για πρέπει να να το το αγαπάς, σπουδάσεις. Είναι αλλά κάτι έχει δύσκολο, θεωρώ. κανόνες. Έχει δεν πολλούς είναι τώρα να κανόνες. πινέλω και αρχίζω Δηλαδή, και όχι, γράφω, όχι. να Εμείς αυτό κάνω διδάσκουμε οποιοσδήποτε. προσωπολογία, διδάσκουμε τις γωνίες του προσώπου, διδάσκουμε τα πάντα, όλα μας τα χαρακτηριστικά, όλα τα προϊόντα, από τις βάσεις, από τα primer, από τα foundation και όλα τα υπόλοιπα. Μέχρι που κάνω εγώ μαθήματα μέσα εκεί, το κομμάτι του management, το κομμάτι του social, πώς ο make-up artist θα βγει προς τα έξω για να διαφημιστεί, πώς θα επενδύσει πάνω στον ίδιο τον εαυτό. Έχουμε και τέτοια μαθήματα μέσα, τα οποία χαίρομαι κιόλας πάρα πολύ, εγώ τα κάνω αυτά. Χαίρομαι πάρα πολύ που κάθονται τα κορίτσια, δηλαδή είναι προαιρετικό, να σου το πω έτσι, και όλες μας οι μαθήτριες έρχονται κανονικά στην ώρα τους και είναι εκεί γιατί τους ενδιαφέρει, όπως ο αδερφός μου κάνει βίντεο και φωτογραφία μέσα εκεί, γιατί ένας make-up artist όταν φτιάχνει το δημιούργημά του, τον πίνακά του, πρέπει να ξέρει να μην τον χαλάσει στη φωτογραφία με μία λάθος λήψη για το πώς θα το παρουσιάσει έξω. να βελτιώσει μια τέλεια, Ακριβώς. Το book μας, όπως ξέρεις και εσύ, είναι το πρώτο μας εργαλείο σε αυτή τη δουλειά. Ισχύει. Λοιπόν, όλα αυτά στη σχολή τα διδάσκουμε. Όπως έχουμε βάλει τώρα και άλλες ειδικότητες και θα βάλουμε και άλλες. Δηλαδή, τώρα κάνουμε και μαλλιά. Κάνουμε σεμινάρια για μαλλιά.
Κάνουμε... Σε αυτό τον πολύ χρόνο που σου περισσεύει και θέλεις κάτι ακόμη να κάνεις. Κάτι ακόμα να κάνουμε. Κάτι, ναι. Κάνουμε και από αυτό. Θα ξεκινήσουμε με τον καινούριο χρόνο και θα βάλουμε και την ειδικότητα του μπάρμπερ μέσα στη σχολή. Συγχαρητήρια. Πρέπει να αναπτυχθούμε. Ό,τι καινοτόμο λοιπόν και ό,τι βλέπεις ότι έχει απήχηση σήμερα με ένα από επαγγελματική κατάρτιση, το επαντρώνεις. Να δεις να ξέρεις που θέλω να σταθώ. Ως make-up artist κι εγώ, αυτό που μου άρεσε στο Γιώργο είναι ότι τόνισε ότι μαθαίνουμε πώς να βάφουμε ένα πρόσωπο. Όχι απλά μαθαίνουμε να το βάφουμε, πώς να το βάφουμε. Προσωπογραφία που είπε. Ακριβώς. Εκεί στάθηκα εγώ, σε αυτή τη λεπτομέρεια. Μου άρεσε πάρα πολύ. Σε θεωρώ πραγματικά πάνω στον τομέα σου πολύ καλό. Γιατί εκτός ότι τώρα μας μιλάς για τη σχολή σου, εγώ είμαι make-up artist, οπότε όταν σπούδασα εγώ δεν υπήρχε στο 100% να ξέρεις αυτό το κομμάτι. Παιδιά, εγώ θέλω να σας ρωτήσω ποιο είναι το πιο δύσκολο πράγμα για έναν make-up artist. Και τους δυο θέλω να ρωτήσω, τον καθένα ξεχωριστά να μου πει. Ξέρεις τι μου άρεσε να τάσα πάρα πολύ και θα σου απαντήσω και στην ερώτηση. Αυτό που είπε προσωπογραφία. Όταν εγώ σπούδασα πριν πάρα πολλά χρόνια, γιατί έχω σπουδάσει και την κομμωτική και make-up artist και τα extension, γενικά ό,τι αφορά την ομορφιά της γυναίκας, κάτι που μου άρεσε πάρα πολύ η γυναίκα να βγαίνει όμορφη. Την αγαπάς τη γυναίκα, το λέγαμε και χθες. Πάρα πολύ, πάρα πολύ. Θεωρώ ότι δεν υπάρχει, γι' αυτό εξού και η ατάκα μου. Φρόντισε τον εαυτό σου, με αυτήν υπογράφω, αγάπες μου, φρόντισε τον εαυτό σου γιατί έχεις το χάρισμα να λέγεσαι γυναίκα. Τι πιο ωραίο πάνω σε αυτό, πραγματικά. Το να φροντίζεις τον εαυτό σου όσο μπορείς. Θα μιλήσουμε και γι' αυτό, θα είναι ένα θέμα στην εκπομπή μας, γιατί ξέρουμε τι γίνεται με τις γυναίκες, δεν προλαβαίνουμε, δεν έχουμε το χρόνο, είμαστε μαμάδες, έχουμε σπίτι. Υπάρχει μια έντονη κινητικότητα. Εκεί θα μας βοηθήσει πάλι ο Γιώργος, αλλά μου άρεσε τέλος πάντων να καταλήξω σε αυτό που ήθελα να πω, ότι τόνισες τις γωνίες. Όταν το κάθε πρόσωπο, η κάθε γυναίκα, δεν απλά βάλαμε το make-up, βάλαμε τη σκιά, βάλαμε τη βλεφαρίδα, βάλαμε το μολύβι, ωραία, και βγήκαμε να πάμε εκεί που είμαστε καλεσμένοι. Μου άρεσε γιατί πας και βλέπεις προσωπογραφία. Τι ατέλεια έχει αυτό το πρόσωπο, έχει ζυγωματικό, πρέπει να το ανορθώσουμε, έχει βλεφαρόπτωση, πρέπει να την ανορθώσουμε. Γενικά μου άρεσε πάρα πολύ. Μαθαίνουμε τα πάντα στη όλο σχολή, αυτό. Από τα αερόφθαλμα και τα κοντόφθαλμα μάτια, τη βλεφαρόπτωση όπως είπες και εσύ, τα καθοδικά, να το πούμε σωστά. Τα καθοδικά, πολύ σωστά. Τα καθοδικά μάτια, τα κουκουλωτά, τα μαθαίνουμε όλα από την αρχή. Το ίδιο είναι και για τα χείλια, το ίδιο είναι για τις γωνίες μας. Το πιο δύσκολο πράγμα σε μένα είναι να κάνω τη φίλη μου, το μοντέλο μου. Το μοντέλο μου εντάξει δεν μπορεί να κάνει και πολλά, το βάφω όπως θέλω, βγαίνει στα εξώφυλλα, είναι εντάξει. Αλλά και πάλι, την πελάτησα να καταλάβει ότι κάτι από αυτό που έχει δει, μας στο Instagram, μας στο Pinterest, μας στο Google, μα κάπου, δεν είναι απαραίτητο ότι μπορεί να αποτυπωθεί πάνω της. Και αυτό για μένα είναι το πιο δύσκολο, να καταλάβει πελάτησα ότι δεν σου λέω όχι γιατί δεν μπορώ να το κάνω. Σου λέω όχι γιατί είναι λάθος και θα βγάλουμε ένα λάθος αποτέλεσμα. Γιατί το δεν σου οποίο, ταιριάζει. γιατί δεν σου ταιριάζει, δεν μπορώ να το κάνω. Δηλαδή, δεν μπορούν όλες οι γυναίκες, για παράδειγμα, να τραβήξουν eyeliner. Δεν ταιριάζει σε όλα τα μάτια το eyeliner. Ή το για ποιο λόγο, ακριβώς Π.χ. για ποιο λόγο να μην σου κάνω κάτι το οποίο να σε αναδείξει και να σου κάνω κάτι το οποίο το είδες και θέλεις σώνει και καλά να το κάνεις. Θα σου απαντήσω εγώ σε αυτό, που το ζω στην καθημερινότητά μου με τη γυναίκα και μέσα από τα social και μέσα από την άποψή μου, γιατί είμαι και με το ρούχο και γενικά ό,τι αφορά όλο τον τομέα της γυναίκας, όταν βλέπουμε κάτι προσπαθούμε να το αποτυπώσουμε πάνω μας. Γιατί αυτό μας αρέσει, γιατί το βλέπουμε ωραίο, γιατί νομίζουμε ότι είμαστε σαν αυτό. Εγώ θα πω ότι κάθε γυναίκα είναι ξεχωριστή. Ακριβώς. Η κάθε γυναίκα έχει τη δική της ομορφιά, γιατί όλες οι γυναίκες είναι όμορφες. Έχει τη δική της ομορφιά. Την ομορφιά, αγάπες μου, δεν τη βγάζει η εξωτερική εμφάνιση. Δηλαδή, όσο και να φτιαχτείς σαν γυναίκα, όσο και να μακιγιαριστείς, όσο και ό,τι και να κάνεις στον εαυτό σου, πραγματικά θα βγάλει ο αέρας σου την ομορφιά της γυναίκας και μετά εσύ θα ενισχύσεις αυτόν τον αέρα. Εκεί θέλει λοιπόν να καταλήξει ο φίλος μας ο Γιώργος, ότι αυτό που βλέπουμε δεν είναι πάντα αυτό που μας πάει. Θα σου πω όμως και το άλλο. Δυστυχώς έχουμε μάθει σε όλα αυτά τα χρόνια να βγαίνουμε
και να λέμε θα βαφτούμε για να γίνουμε όμορφες. Όχι θα βαφτούμε για να νιώσουμε όμορφες, θα βαφτούμε για να γίνουμε όμορφες. Για να αρέσουμε στους τρίτους. Ακριβώς. Όχι σε εμάς πρώτα απ' όλα. Είναι λίγο, διχοτομείται λίγο αυτό να Εδώ ξέρεις. ξεκινάνε πολύ μεγάλες κουβέντες, όπως ξέρεις και εσύ, που ξεκινάμε από το σεβασμό που έχει κάθε γυναίκα για το άτομό της, το οποίο είναι το πρώτο για μένα. Αυτό το κάνουμε ακόμα και στη σχολή. Κάποιες χαλαρές συζητήσεις, πάντα με τις μαθήτριες. Μαθαίνουμε να σεβόμαστε τον εαυτό μας για να βγάζουμε όλοι μας την πραγματική λάμψη προς τα έξω, έτσι όπως πρέπει. Η γυναίκα η οποία είναι θλιμμένη, είναι στεναχωρεμένη ή δεν της έχει κάτσει καλά ακόμα και το μαγιάζει το οτιδήποτε, είναι η γυναίκα η οποία πρώτα δεν σέβεται τον ίδιο της τον εαυτό. Δεν τον αγαπάει όπως πρέπει, δεν τον περιποιείται όπως πρέπει και δεν φταίει δηλαδή πάντα ο τρίτος που μπορεί να έχει συμβάλει αρνητικά στην καθημερινότητά της στη ζωή της. Ξεκινάει πάντα από τον εαυτό της. Πιστεύω εγώ, το περνάμε, το συζητάω με πολύ κόσμο. Κοιτάω να κάνω πολλές συζητήσεις με τις γυναίκες. Η γυναίκα έχει γεννηθεί, όπως λες. Άρα κάνεις και τον ψυχολόγο. Ναι, το καλά. κάνω. Γιατί αυτό, εδώ ναι, μπαίνουμε ναι. σε ένα άλλο θέμα συζήτησης. Απαραίτητο, δεν είναι? Ακριβώς της ψυχολογίας, που το θεωρώ για μένα ψυχολογία ίσον πρέπει να φτιάχνω τον εαυτό μου. Όσο μπορώ, το λέω και στα live μου, το λέω παντού, το λέω και στα social. Πραγματικά, δεν βαφόμαστε για να γίνουμε όμορφες. Βαφόμαστε για να νιώθουμε καλά εμείς. Μα για να αρέσει σε εμάς πρώτα, γιατί πρόσεξε. Ακριβώς. Καμιά φορά μπορεί να σου αρέσει να βαφτείς λιγάκι πιο βαριά. Θα σου πει ο άλλος, μα γιατί βαφτήκες τόσο βαριά, αφού εμένα έτσι μου αρέσει, εμένα αυτό νιώθω ότι μου πάει, εγώ έτσι μπορώ και εξωτερικεύω την προσωπικότητά μου. Το λέω καμιά φορά γιατί υπάρχουν διάφορες απόψεις και θεωρώ σε αυτό που λέτε, ότι παίζουν πολύ μεγάλο ρόλο και τα social. Δηλαδή, όταν βλέπεις όλες τις γυναίκες που τις βλέπουμε τριγύρω μας βαμμένες, αναγκαστικά πολύ βαριά ή και ελαφριά, γιατί πια η μόδα έχει αλλάξει, γίνει και το natural πολύ, και είναι και πολύ ωραίο. Κάτι Αρκεί να που το ξέρεις να το υποστηρίζω κάνεις. εγώ. Έτσι. Μ' αρέσει Ναι, πάρα απλά πολύ. πρέπει να ξέρεις να το κάνεις, γιατί και το natural, άμα δεν το πετύχεις, μπορεί να έχει το αντίθετο αποτέλεσμα. Αλλά νομίζω ότι η υπερπροβολή παίζει πολύ μεγάλο ρόλο σε αυτό που λέγαμε πριν, Ισχύει. το κάνω γιατί για μένα και όχι για να φαίνομαι. Ισχύει. Αν θυμάσαι, έχουμε κάνει natural Ναι. make-up. Ναι, ναι, Έχουμε κάνει ναι. πέρσι στην εκπομπή εδώ. Και είναι εξαιρετικό. Και είναι και εξαιρετικά δύσκολο. Εξαιρετικά δύσκολο. Βέβαια. Γιατί αν δεν γίνει από τα κατάλληλα χέρια. Και νομίζω ότι αν μια γυναίκα θέλει. Και μου αρέσει που στη σχολή έρχονται και γυναίκες οι οποίες δεν θέλουν να γίνουν και make-up artist. Όχι, όχι, έρχονται τα ατομικά. Αυτό πες Τα το, γιατί ατομικά, δεν το ναι, ξέρω, βέβαια, το δεν ξέρω. το έχουμε Είναι εκφράσει. Ναι, είναι κάτι φανταστικό. πολύ ενδιαφέρον. Για πάμε γι' λίγο αυτό να... το Αυτό λοιπόν, ναι, έχουμε τα personal ουσιαστικά ατομικά μόνο ημέρα, τα οποία είναι από 5 έως 8 ώρες, ανάλογα τη μαθήτρια. να το Δηλαδή πούμε έρχεται έτσι. μία φορά. Έρχεται μία φορά Ωραία. πάνω στο πρόσωπό της. Ωραία. Άκου τι Τη ωραίο. μαθαίνουμε λοιπόν τι είναι το πρόσωπό της. Είναι στρογγυλό, έχει γωνίες, είναι πόσες πλευρές έχει. Τα μάτια της, τις μαθαίνουμε τα πάντα, ό,τι μαθαίνουμε τις επαγγελματίες. Πάνω στο πρόσωπό της μεμονωμένα. Τη μαθαίνουμε 5 στυλ, πρωινό, χαλαρό, business, για μια περίσταση γάμου, βάφτιση κτλ. Της δείχνουμε τα λάθη που κάνει, τη βάζουμε να βαφτεί μόνη της. Πολύ ενδιαφέρον. Και εκεί πάνω μετά λοιπόν πατάμε και αρχίζουμε, κάνουμε τις διορθώσεις και διορθώσεις και διορθώσεις. Κάνει και η ίδια στο τέλος πάνω της, μετά από αυτές τις ώρες, και ξέρει το πρόσωπό της πώς λειτουργεί πια. Γιατί το πρόσωπό μας λειτουργεί με το make-up. Δεν Ισχύει. είναι απλά, δεν φοράμε απλά μια μάσκα που νομίζουν όλοι. Πιάνουμε και φοράμε μια μάσκα και είμαστε όμορφοι. Άρα μια γυναίκα η οποία δεν θέλει να γίνει make-up artist, αλλά ενδιαφέρεται Όχι. να μάθει. Να μάθει σωστά Μπράβο. πώς να βάφεται. Πώς Και να τι βάφεται να και να αναδεικνύει το αναδείξει. πρόσωπό Και της. σε κάθε σωστά. περίσταση. Εμένα Και δηλαδή σε κάθε αυτό περίσταση. όταν το είδα από τα παιδιά μου φάνηκε εξαιρετικά ενδιαφέρον, γιατί δίνει τη δυνατότητα σε οποιοδήποτε κυρία, οποιοδήποτε κοπέλα να ξέρει να μάθει να βάφεται με τα εργαλεία της. Είναι κάτι που δεν Και το τι έχω να ξανακούσει. αναδεικνύει. Ναι, εμείς και το είναι κάνουμε και αυτό. μέσα στο χώρο της ομορφιάς. Είναι κάτι το Και οποίο μάλιστα- αξίζει να το αξίζει, πεις ναι. και να πεις που είναι Αξίζει, σχολή σου, ναι, ναι, γιατί ναι, ναι. πολλές γυναίκες θα ήθελαν να έρθουν έτσι μία φορά Και φαντάσου και αυτό. να δούνε, ακόμη να ζήσουν αυτήν την ωραία Την εμπειρία εμπειρία. στο χώρο της γυναίκας, της ομορφιάς όπως Όπου λέω στο εγώ. τέλος δείχνουμε ακόμα και το πώς να φωτογραφίζεσαι και τα λοιπά. Δηλαδή είναι ολοκληρωμένο. Προσωπικά όμως. Δηλαδή πας εσύ και Προσωπικά. ασχολούνται με σένα. Με σένα 8 μόνο. ώρες. Είναι φανταστικό. Είναι με σένα μόνο, Ξέρεις τι μου αποκλειστικά. ήρθε εμένα τώρα σαν ιδέα. Και αυτό, συγγνώμη που σε διακόπτω, αυτό Ναι. έχει πάρα πολύ πέραση ως δώρο. Έρχονται και το κάνουν Ναι. δώρο Τι σε κάποιον ωραίο. άλλον.
Από πάνε μια δωροκάρτα από ένα πολυκατάστημα. Τι πιο ωραίο δώρο. Παίρνουμε Φεύγοντας, κάρτες ξέρεις από πώς θα εμάς. βαφτείς. Φεύγοντας, Ακριβώς. Και θυμάσαι λες, μετά. σου κάνω δώρο να Ναι. πας να μάθεις να βάφεσαι στον εαυτό Σε σου. Και αυτό, το ρε. κάνουν δώρο συνέχεια. Τι ωραίο. Ναι. Εγώ όμως θέλω πλάνο από αυτό. Ή να έρθουν κάποια δικά μου κορίτσια ή θέλω κάτι στην εκπομπή, ακόμη και στο TikTok, για τα δικά μου κορίτσια, για τα ήδη Βέβαιως. που με ξέρουν Ναι. κορίτσια. Κάτι πρέπει να κάνουμε. δώσουμε. Γιώργο, μου άρεσε πάρα πολύ η ιδέα σου, πραγματικά. Ναι. Όχι, δεν είναι κακό, δεν το έχω ξανακούσει. Ναι. Δεν το έχω Μα δεν ξανακούσει. ξέρω να το κάνουν πολύ αυτό. Δεν το Δεν ξέρω, το ξέρω. εγώ Εγώ από τον στις Γιώργο το σχολές άκουσα που και υπάρχουν δεν- το ανέφερα γιατί είναι εξαιρετικά ενδιαφέρον για τις φίλες που μας βλέπουν. καλά που δεν είναι έκανες και το επαγγελματίες, ανέφερες, γιατί είναι ναι. φανταστικό. Δηλαδή κάθε μια μας θα ήθελε να το βιώσει. Γιατί φεύγοντας με το τα πάω να βαφτώ, θα θυμάμαι τις συμβουλές, θα θυμάμαι τις ατέλειες, τι πρέπει να αναδείξω τα δυνατά μου στοιχεία. Και από εκεί και πέρα πια. Σίγουρα δεν θα βάφομαι σαν επαγγελματίας, αλλά θα έχω πάρει ένα μπούσουλα, ρε Κι παιδί όμως, μου. θα Να δώσω βάφεσαι μια ωραία σωστά. ιδέα. Θα βάφεσαι Τώρα σωστά. στην εκπομπή μου άρεσε πάρα πολύ ωραίο. Θέλω να πάω κάπου. Πού θες να Εκείνη πας? τη στιγμή. Νόμιζα ότι θες να πας κάπου και να το κανονίσουμε. Βλέπετε αυτήν την εκπομπή. Καλώς ήρθατε στην ώρα της Φένιας. Καλώς Οξώτης ήρθατε. υδροχός και δεν ξέρω. δεν Εγώ θυμάμαι. καιρός με εγώ καιρός. Τέλεια. Λοιπόν, πώς θα σας φαίνονταν η ιδέα και πραγματικά μου αρέσει πάρα πολύ. Θέλω να πάω κάπου. Έχω μια έξοδο. Ψάχνω make-up artist να με βάψει εκείνη τη στιγμή. 2 σε 1. Έρχομαι και γίνω το ραντεβού και παίρνω μάθημα ενός 8ωρου και με βάφεις και φεύγω έτοιμη Σωστά. προς την έξοδο. Άρα έχω μάθει και την πτυχή, το τι μου πάει εκείνη τη στιγμή, όσο μπορώ να το μάθω, αλλά και έχω φύγει Θα το βαμμένη. μάθεις. Από τους καλύτερους. Θα το μάθεις και θα μάθεις κιόλας. Είναι πολλά. Δηλαδή αυτά που γίνονται σε αυτές τις ώρες είναι πολλά. Στο σπίτι σου, όχι εσύ που είσαι επαγγελματίας, η Νατάσια Ναι. για παράδειγμα, δεν μπορεί να έχει τα 50 πινέλα που έχουμε εμείς. Ισχύει. Για παράδειγμα. Ισχύει. Λοιπόν, μαθαίνουμε όμως ποια είναι Όταν τα θα μπει όμως στο απαραίτητα. live μου, θα έχει Α, 50 πινέλα. θα έχει Και όταν 50 θα με πινέλα. βάψεις και εσύ, Παιδιά. θα μου... Τι να κάνω, τι να κάνω. Λοιπόν, μαθαίνουμε τα απαραίτητα. Τι πρέπει απαραίτητα να έχουμε στον SSR μας. Λοιπόν, μαθαίνουμε τα απαραίτητα προϊόντα. Δεν χρειάζεται να έχεις 50 διαφορετικές αποχρώσεις με τις σκιές, δεν ξέρεις να τις δουλέψεις και δεν χρειάζεται κιόλας να ξέρεις. Θα έχεις αυτές που πρέπει να έχεις. Θα έχεις ένα σωστό foundation, θα έχεις το σωστό στο concealer. Εγώ όμως δίνω πάρα πολύ βάση στο πριν. Στην προετοιμασία. Στο skincare, ένα σωστός καθαρισμός, μια σωστή ενυδάτωση, ένα σωστό primer που να το τοποθετούν σωστά. Γιατί ούτε αυτό το κάνουν Βέβαια, σωστά. βέβαια. Δυστυχώς. Και πόσο σημαντικό είναι το primer, που το προσπερνάμε πολλές Γιώργο, φορές. σε αγαπώ. Είναι ίσως Πόσες το φορές πιο λέω για το σημαντικό. primer πριν από το foundation. Πόσες φορές το έχω πει. Ναι. Βάζετε primer, αλλιώς όλο αυτό που βλέπετε δεν είναι αποτελεσματικό. Ακριβώς. Το λέω πάρα πολλές Και εμένα πολλές φορές. φορές μου λένε, α, ξέρεις, θα σπάω εδώ, πώς κάτι να μην γίνεται, σπάσεις? εγώ το δέρμα μου. Δεν φταίει πάντα το δέρμα σου, φταίει ότι δεν το έχεις περιποιηθεί σωστά, δεν ξέρεις να το περιποιηθείς, δεν έχεις κάτσει να διαβάσεις μάλλον. Δηλαδή, και εγώ δεν το συγχωρώ αυτό. Στην εποχή μας που είμαστε όλη τη μέρα στο κινητό και διαβάζουμε για τα πάντα, Και ενημερωνόμαστε όλα για τα κουτσομπολιά πάντα. τα ξέρουμε. Ακριβώς. Όχι, διάβασε για κάτι το οποίο στην τελική είναι το πρόσωπο σου, είναι το δέρμα σου. Να ξέρεις πώς να το περιποιηθείς, να ξέρεις τι είναι αυτό που βάζεις πάνω. Ακριβώς. Δεν είναι απλά τα πράγματα. Άλλη συζήτηση αυτή που τη Πολλές ζω εγώ συζητήσεις. στο live μου. Βέβαια. Δεν ξέρουν τι βάζουν πάνω τους. Αυτό. Άλλη συζήτηση αυτή. Τα προϊόντα εννοείς. Ναι, Νατάσα. Ναι. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσες φορές στα live και γενικά μέσω των social μου προσπαθώ να δώσω να καταλάβουν, περιποιηθείτε σωστά τον εαυτό σας και όχι με λάθος προϊόντα. Γιατί Την προέλευση. Τι πρέπει να προσέχουμε περισσότερο σε ένα προϊόν. Θέλω να σε ρωτήσω. Κοίτα, το δεν off the είναι- record τώρα μου δίνεις την πασαρέα. Είσαι τέλεια, μου αρέσει η ερώτηση που μου έκανες. Πρέπει να προσέχουμε πέρα την προέλευση που εντάξει, Εντάξει, οκ. πρέπει ένα προϊόν να είναι σωστό και πιστοποιημένο. Δυστυχώς στη σημερινή εποχή υπάρχουν προϊόντα, το ξέρεις και εσύ, τα οποία απλά βάζουμε στο πρόσωπό μας και μπορεί να πάθουμε 1000 προβλήματα. Χίλια Εκεί προβλήματα. περνάμε σε άλλο πάλι τομέα. Δεν είναι μόνο να περιποιηθούμε το πρόσωπό μας, είναι και πώς θα το περιποιηθούμε, τι θα βάλουμε. Αν δεν ξέρουμε, ας ενημερωθούμε λίγο από ειδικούς. Ας ενημερωθούμε λίγο γενικά τι πρέπει Ας να κάνουμε. κάνουμε μία ερώτηση πριν. Πραγματικά. Έτσι. Προλαβαίνουμε
Να σου κάνω άλλη μια ερώτηση. Ναι, Προλαβαίνουμε να μου κάνεις μια ερώτηση Τέλεια, και μετά πάμε. θα σε πάω κάπου Τι πολύ θα όμορφα. συμβούλευες μία γυναίκα της καθημερινότητας που δεν προλαβαίνει με 3 βήματα, φεύγω το πρωί για τη δουλειά μου. Ως make-up artist και ως επιχειρηματίας και ως επαγγελματίας σε αυτό το χώρο, Ναι. τι θα συμβούλευες μία γυναίκα που δεν προλαβαίνει να κάνει όλα αυτά που λέμε, τι είναι απαραίτητο στην καθημερινότητά της. Ναι. Δεν υπάρχει τώρα σε αυτό που θα σου πω, δεν προλαβαίνω. Θα κοιτάξει να το προλάβει. Θα κοιτάξει να προλάβει μια σωστή περιποίηση στο πρόσωπό της, οπωσδήποτε. Μια βαθιά περιποίηση, όπως θα το κρίνει ο ειδικός που θα τη δει, ανά πόσο διάστημα τη χρειάζεται. Και πολύ να μάθει 2-3 εξειδικευμένα προϊόντα τα οποία να τα έχει πάντα πάνω της, για ένα πολύ γρήγορο φρεσκάρισμα όπου κι αν είναι. Τέλεια. Το οποίο δεν του δίνουν πολύ βάση, όμως αν ξέρεις και κάνεις μια σωστή βάση, εσύ καταλαβαίνεις τι λέω. Αν ξέρεις και κάνεις από το πρωί που ξεκινάς μια σωστή βάση, γιατί έχεις ένα σωστό δέρμα και έχεις μαζί σου 3-4 συγκεκριμένα προϊόντα, μπορείς να είσαι φρέσκια καθ' όλη τη διάρκεια της μέρας σου. Ποια θεωρείς τα 3 που πρέπει να έχεις? Αυτό θα τον ρώταγα, ήταν η επόμενη ερώτησή μου, να ξέρεις. Στο μυαλό σου. Ισχύει, Νατά, σας αγαπώ. Πρέπει να έχει οπωσδήποτε το κραγιόν της, το οποίο αν μπορεί να έχει μαζί της και ένα γκλός ωραίο ενυδατικό, ακόμα καλύτερα. Να έχει λοιπόν το κραγιόν της για τα χείλια της. Δηλαδή, βλέπεις, δεν σου λέω και μολύβια και τέτοια, το κραγιόν της όμως. Τουλάχιστον αυτό, ναι, για να μια, μια πούδρα οπωσδήποτε, να παίρνουμε την υγρασία έτσι όπως πρέπει και μια μάσκαρα. Και μια μάσκαρα, τα 3 Δηλαδή, βασικά. χίλια, μια σωστή επιδερμίδα που να μην φαίνεται υδρωμένη, σπασμένη και τέτοια και ένα μάτι το οποίο να είναι πάντα περιποιημένο είναι όλο το μακιγιάζ. για Τέλεια. μένα. Τέλεια, μου αρέσεις. Εγώ άλλη μία συμβουλή που θα δώσω πίσω από όλο αυτό το κομμάτι για μια γυναίκα που δεν θέλει να είναι βαμμένη στην καθημερινότητα και που το έχω μάθει στην καθημερινότητα μέσα από τα κορίτσια μου και στα live και παντού, θα σας συμβουλέψω να έχετε, όπως μου λένε και τα κορίτσια, το αντιλιακό σας μαζί. Πάντα Σίγουρα. την κρέμα, την αντιλιακή σας. Ένα lip gloss, κορίτσια μου, και φύγατε. Αυτά τα 2 και την ψυχολογία σας ανεβασμένη. Πρώτα απ' όλο αυτό. Πάμε για δουλειά. Πάμε και Έτοιμες? κάπου αλλού. Για πάμε. Νομίζω ότι κάπου ετοιμάζεσαι να πάω. Έχω. Ναι, κάτι ετοίμασα Μου εδώ για τη αρέσει φένια κάτι, μας. κάτι μου έχετε Για τη ετοιμάσει. φένια να μας, κάνεις με βέβαια, την βέβαια. εκπομπή. Γιατί η ομορφιά δεν είναι μόνο το πρόσωπο, δεν είναι μόνο το μακιγιάζ. Είναι και το στυλ της γυναίκας, είναι και τα ρούχα, είναι και τα αξεσουάρ. Ισχύει. Λοιπόν, έχουμε ετοιμάσει κάποια πράγματα από τη Love Boutique. Τι ωραία. Δεν θα πάω. Συνεργαζόμαστε με τους ανθρώπους πολλά Τι χρόνια. έκπληξη ήταν αυτή. Ρουχάρες. Ναι. Τι έκπληξη. Έχουμε και Είμαι κι εγώ την βέβαια. επίτιμη εδώ πέρα, το επίτιμο μοντέλο. Είχαμε κι άλλα 2 εξαιρετικά Είχαμε μοντέλα, καλά βέβαια. εξαιρετικά μοντέλα. Ναι. Για πάμε να δούμε. Πού είναι Love Boutique? Μιλάμε τα κορίτσια σου να πάνε, να δούνε τι ωραία ρούχα. Τώρα, κοίτα, κοίτα ρούχο τώρα, το οποίο δες διαφάνεια και δες εγώ, τι να σου πω, έπαθα πλάκα, παρότι μπορεί ας πούμε να Πούλα το το, έβλεπα... Νατάσα. Ναι, αλήθεια είναι, όχι, Πούλα θα σου πω την αλήθεια. Εγώ αν το έβλεπα μόνο, θα έλεγα δεν είναι το στυλ μου. Λοιπόν, Ναι. μου λέγε ο Γιώργος, βάλε το, Το είδε. Το είπες. είδα. Το είπα. Δεν ήθελε να το Δεν ήθελα βάλει. να το βάλω, το λέω ειλικρινά. Λοιπόν, κοίτα τι ωραίο που είναι. Και όμως. Τι σ' αρέσει, πες μου, δεν είναι τέλεια δαντέλα. Δεν είναι τέλειο το μήκος. Άσε το μαλλί από το Μου πατελάκι. αρέσει Είναι αυτό πάρα τέλειο. πολύ σασετάκι. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Μπορείς να το βάλεις και καθημερινά και σε μια λίγο πιο καλή περίπτωση. Καθημερινά θα το φόραγα με το στυλ της Νατάσας, με το εσωτερικό τακούνι. Ναι. Πού είναι τα παππού, την επόμενη, Παρεπιπτόντως, στο επόμενο. πρέπει να το σχολιάσουμε και αυτό. Στο επόμενο. Αλλά νομίζω ότι, ξέρεις τι γίνεται, η Love Boutique είναι μια εταιρεία η οποία έχει ρούχα για κάθε περίσταση. Ναι. Ας πούμε αυτό τώρα το σύνολο, δεν ξέρω, πες μου και εσύ Ανάντα, θα το βάζεις από το πρωί μέχρι το βράδυ. Από το πρωί μέχρι το ιδιαίτερο. βράδυ, σίγουρα. Ναι. Σίγουρα. Θα αλλάζαμε κάποια αξεσουάρ μέσα στη διάρκεια της ημέρας, από παπούτσια, τσάντες, Ναι. κάποια πράγματα ακόμα και μαλλιά. Ναι. Και θα στέκεται παντού. Στέκεται Έχει παντού. τη δαντέλα, έχει αυτό το. Είναι τόσο minimal, αλλά έχει και κάποιες λεπτομέρειες οι οποίες Ναι. δεν σε εμποδίζουν να το βάλεις παντού. Και το ας πουκαμισάκι το φοράς και με άλλο ντύσιμο. Πολύ όμορφο. Ναι, και Ναι, από ναι, όλες ναι, τις ναι. ηλικίες, έτσι. Ακριβώς, ισχύει. Και από όλες τις ηλικίες. Ισχύει. Και αν του βάλεις έτσι και ένα κόσμημα ή μαζέψει λίγο το Αυτό, μαλάκι ναι, προς τα ακριβώς, πάνω, ακριβώς. να το αναδείξεις λίγο, να το κάνεις. Ναι, είναι φανταστικό και έχει και, η Love Boutique έχει καταπληκτική ποιότητα στα ρούχα της. Έχει, ναι. Δηλαδή και έχει και ιδιαίτερα ρούχα. Θα δεις και τα υπόλοιπα. Το ένα δεν μοιάζει με το άλλο, έχει αυτή Οκ. την ιδιαιτερότητα. Μου αρέσει. Πάμε στο επόμενο, παιδιά.
Νάτι και Εδώ, Ολυμπία Υψαρού. Αγαπημένη Ολυμπία. Κοίταξε εδώ τώρα φόρα. Εδώ, τώρα, εδώ μου λέγανε συνέχεια, όταν το βλέπανε αυτό. Μου λέγανε, έντυσε στην Ολυμπία για να πάει σε βάπτιση, είναι νονά και τα λοιπά. Και άρχισα να τους λέω, αυτό από πιο γκαλά μπορώ να σε βάλω να το δεις, από ναυτιλιακά μέχρι οτιδήποτε. Δηλαδή και ο κόσμος λίγο έχει περιορίσει λίγο το μυαλό του και θέλω να τους το ανοίξουμε από εδώ. Και η εκπομπή σου μπορεί να το κάνει αυτό, Φένια. Ισχύει. Και Είναι γενικά, εξαιρετικό αυτό το κομμάτι. τι Φανταστικό. θα σου έλειπε Αμά. πάνω Είναι σε αυτό το εξαιρετικό. κομμάτι που βλέπεις? Πάρα πολλά. Εντάξει, μου λείπουν ήδη πάρα πολλά. Από Δηλαδή, αξεσουάρ. τι θα έλεγε σε μια κοπέλα τώρα που θέλει να το βάλει έτσι να πάει σε μια βάφτιση, τι άλλο θα τη συμβούλευε να βάλει πάνω της? Εγώ προσθέσει, σίγουρα θα ήθελα το μαλλί προς τα πάνω, γιατί μου αρέσει αυτό που βλέπω. Αλλαγή πάνω. μαλλιά σίγουρα. Εδώ το Σίγουρα. μαγιγιά συγκεκριμένο για βάφτιση. Θα Εδώ βάζαμε ρίχνουμε μια καθαρά τσάντα. το ρούχο. Θα βάλω ουσιαστικά ένα σαφάκελο το οποίο δεν υπάρχει βέβαια σε εμάς εκεί πέρα που διαφημίζαμε τα υπόλοιπα. Θα κάνουμε συγκεκριμένη φωτογράφηση γιατί αφορά γάμο και βάφτιση. Γιατί έχει ρούχα πάρα πολλά. Η Love Boutique Ένα πάνω ωραίο σε έτσι αυτό. κόσμημα στο λαιμό, Ναι. έτσι πιο διακριτικό. θα- βραχιόλι, παιδιά, εγώ θα θα άλλαζα ήθελα. λίγο, δηλαδή μπορεί να τις έριχνα λίγο εδώ στους ώμους, να τις το άνοιγα λίγο το πάνω μέρος, ώστε να χωρέσει ωραία ένα ωραίο κόσμημα, γιατί εδώ βλέπεις είναι λίγο κλειστό έτσι. Θα ήθελα κάτι Μπορεί να πολύ γεμίσει. λεπτό. Ναι, Πολύ άμα βάλεις κάτι λεπτό. πολύ λεπτό, ναι. Να μαζέψω μαλλί και λίγο πιο έντονο σκουλαρικάκι. Αυτό Ναι. θα μου Εγώ θα έλειπε. ήθελα κάτι στο χέρι, παιδιά. Δεν ξέρω τι. Δεν Όπως ξέρω αν, γιατί αλλάξεις, μου- όπως αν αλλάξεις αυτό που έχει και δένει, το συγκεκριμένο, Μπράβο. με κάτι άλλο, πάλι παίρνει τελείως διαφορετικό ύφος. Ναι. Πάρα Ισχύει. πολύ ωραίο ρούχο και πάρα πολύ ωραία απόχρωση. Ισχύει. Πολύ Ιδιαίτερη. ωραία απόχρωση, πολύ Δεν τη ιδιαίτερη. συναντάς εύκολα. Ναι. Για Πάμε στο επόμενο. Για να δούμε. Να τη Ολυμπία. Ξανά η Άρεσε Ολυμπία. πάρα πολύ αυτό το σετ, έτσι, που φόρεσε. Πάρα πολύ μου άρεσε αυτό το φλωράλ. Αυτό της το έχει δώσει η Love Boutique και θα το βάλει και σε κάποιες τις εκπομπές. Στον Αλέξανδρο, ναι. Στον Αλέξανδρο, ναι. Δες τώρα εδώ τι ωραίο που είναι το φερμουάρ στο μπροστινό. Μου στη έρχεται φούστα. συγχρόνως και συντηρητικό Και μοντέρνο. αμύσινο. Το οποίο Ναι, χωρίς να ναι. ξέρετε, αυτό Περικλεί είναι... λίγο δύο μορφές από το συγκεκριμένο. Αυτό Δεν- το έβαλε μπροστά η Ολυμπία και μου λέει, Γιώργο μου λέει, να κάνω, μου λέει την άποψή μου. Της λέω, να κάνεις ό,τι θέλεις. Και το έβαλε από μπροστά το φερμάρ, κοίτα τι ωραίο και ιδιαίτερο που Ολυμπία είναι. το έβαλε Η μπροστά. Ολυμπία το έβαλε κανονικά. Μπράβο, Ολυμπία, πολύ Ας το ωραία πούμε ιδέα. ότι είναι από πίσω. Αλλά όχι, δεν είναι. Είναι έτσι όπως θέλουμε να είναι. Πάρα πολύ ωραίο. Νομίζω ότι του πάει πάρα πολύ μπροστά. Και να είναι ωραίο ξέρεις. που είναι κοντό, σαν σακάκι το Είναι μπλουζάκι. τόσο ιδιαίτερο. Είναι πολύ ιδιαίτερο αυτό το κομμάτι. Όλα αυτά τα μοτίβα τώρα που έχει πάνω. Και πάρα, Είναι, πολύ είναι. ωραίες, και πάρα πολύ ωραίες αποχρώσεις. Πάρα πολύ ωραίες. Δηλαδή αυτό που είναι παιδιά, εμένα μου κάνει σαν πίνακα ζωγραφικής αυτό το Ναι, θα το ισχύει. βάλεις από το ποτό μέχρι την καλή την περίσταση. Και κοίτα πώς Φωνάζει το- μόνο του, θα έλεγα, το συγκεκριμένο ρούχο. Αναδεικνύει μόνο ναι, του. ναι, φανταστικό. Ένα άλλο παπούτσι π.χ. θα βάζα γιατί δεν μπορείς να του βάλεις πολλά αξεσουάρ γιατί θα το χάσεις. Καλά, ναι. Ήταν το επόμενο που θα σχολίαζα, να ξέρεις. Ένα άλλο παπούτσι και Τι είμαστε τσάντα θα και κρατήσεις μια τώρα τσάντα. με αυτό το... Τι χρώμα τσάντα θα κρατήσεις με αυτό το ρούχο. Σίγουρα φάκελο. Ναι, Ναι. σίγουρα φάκελο. ναι. Σίγουρα φάκελο. Δεν του πάει έτσι να κρεμαστεί καθόλου. Όχι, ναι, αλλά... Γιατί έχει αυτή τη χάρη το Στην σακάκι. Κάτι απόχρωση πολύ εγώ θα ουδέτερη. μπερδευόμουν. Κάτι πολύ Δεν θα ουδέτερο ήξερα θα τι. έβαλα εγώ, Ανάλογα κάτι- την περίσταση. Ναι. Ανάλογα την περίσταση. Πολύ ωραίο. Πάμε στο επόμενο. Εξαιρετικό. Α, ναι. Αν δεν ε. το έβαζες αυτό το ρούχο, αν δεν το έβαζες, δεν ξέρω τι θα γινόταν. Παιδιά, εδώ ερωτεύτηκε. Εδώ το ερωτεύτηκα. Εκείνη τη μέρα είχαμε πρόβλημα. Είχε ερωτευτεί με αυτό το φόρο. Μα δεν Επειδή είναι. εγώ είμαι Α, λίγο την του τσάντα πιο δείχνω. minimal και γενικά του πιο έτσι Ναι. απλού, θα πω ότι από όσα σετάκια είδα, αυτό μου αρέσει πιο πολύ απ' όλα. το φόρεμά μην- μου? Αυτό. Τι μου τώρα, πια. Παιδιά, δεν υπάρχει αυτή η φορεματάρα. Γι' αυτό λέω Δίνει αέρα γυναίκα. Ακριβώς, είναι πολύ θηλυκό. Ό,τι 100%. Εδώ είδα, δεν δείχνουμε την τσάντα. Όπως κατάλαβες, αλλά... δίνει και τι Κοίτα τι ωραία που πάει. τύπος γυναίκας είσαι. Γιατί Έτσι. το ρούχο πάει και με τον τύπο της γυναίκας. Δηλαδή, εγώ άνετα μπορώ να στηρίξω το συγκεκριμένο Ναι, φόρεμα. ναι, Το ναι, σετάκι ναι, πριν ναι, δεν ναι. μπορώ να το στηρίξω. Δεν λέει φαίνια. Το καταλαβαίνω. Μου αρέσει να το δώσω σε μία άλλη κοπέλα. Αλλά εδώ, Νατάσα, Θεϊκό, είχα δίκιο. νομίζω ότι αυτό έπρεπε να μου βγάλεις πρώτα απ' όλα. Το έχεις και το ρούχο, βάλει και το ρούχο μετά να το δει όλο πέρα από την τσάντα. Αλλά δες τώρα την τσάντα, παιδιά. Η Love Boutique έχει και φοβερές τσάντες και επώνυμες, έτσι. Όλες. Καταπληκτή, δες αυτό τι ωραία που πάει. Και κοίτα εδώ τι ωραίο τσαντάκι. Δες μου και το τσαντάκι μου. Πάει, δεν πάει, με τι θα το άλλο θα το συνδύασες.
Εμένα μου κάνει και λίγο ροκ αυτό το τσαντάκι. Δηλαδή, έχουμε Εγώ θα το βάζα άλλα. και με τζιν, να σου πω. Δηλαδή, Αυτό συγκεκριμένο είναι και τσαντάκι. πιο casual. Ναι, Είναι ναι, και για ναι. ροκ, είναι και για τζιν, είναι και για pullover πάνω. Είναι πολύ ιδιαίτερο. Είναι ένα από τα ιδιαίτερα κομμάτια της Λομπούτικα αυτό. Ναι, πολύ ωραία. Γενικά είναι ένα τσαντάκι το οποίο μπορεί να το στηρίξει και καθημερινά πρωί και Ναι. βράδυ. Ναι. Ανάλογα Εγώ το θα δικό άφηνα σου το στυλ. αλυσιδάκι και θα βάζα έξτρα, γιατί βλέπεις έχει στα πλάγια έναν ωραίο. για Λογικά παράδειγμα, θα περιέχει μέσα λουριό. Ναι, λουρί. Αλλά Θα περιέχει. θα άφηνα να πέφτει και το αλυσιδάκι, δεν θα το βγάζα. Ναι, είναι πάρα πολύ ωραίο, παιδιά. Νατάσα, πάρα το πολύ έχει σκεφτεί για μοντέλο. Νομίζω ότι πρέπει λίγο να σε προωθήσουμε. Εντάξει, δεν ξέρω, κάτι πρέπει να κάνει. Εδώ ο κύριος Πανάγος βλέπεις με πρόθυσε. Νομίζω ότι στον τομέα της ομορφιάς και της ένδυσης και νομίζω ότι εσύ αυτή που θα βγάλεις μετά την επόμενη κολεξιόν από τα παπούτσια μου της Fan Μα Style. είμαι, παιδί μου, εγώ είμαι φανατική πελάτης Ορίστε. όταν. Πραγματικά. Γιατί όπως ξέρετε έχουμε και τη Fan Style. Πες το, γιατί βλέπω δεν το λες πολύ. Πες το λίγο. Τα Λοιπόν, πιο ωραία παπούτσια εσωτερικά sneakers με εσωτερικό τακούνι, πραγματικά, τα οποία εμείς κατασκευάζουμε ως εταιρεία. Απλά να συστηθώ και σε αυτό, έχω την εταιρεία η οποία ονομάζεται Fan Style, μπορείτε να μπείτε να δείτε, έχει ό,τι αφορά τη γυναίκα. Κατά βάση βέβαια είναι ό,τι αφορά το μακιγιάζ και την ομορφιά της γυναίκας πλέον, αλλά κατασκευάζουμε και δικά μας παπούτσια, τα οποία είναι sneakers, κάθε τι που αγαπάει η γυναίκα. Ποια γυναίκα δεν θέλει το sneaker, το οποίο έχει εσωτερικό τακούνι, κρυφό τακούνι, που η Νατάσα εγώ χρόνια φοράει, πολλά. χρόνια φοράει. Και μου ζητάνε που το παίρνεις και να πούμε ότι που σταθούμε και που βρεθούμε ακούμε Fan Style. Και πραγματικά, παιδιά, είναι ένα brand το οποίο δημιουργεί τη μόδα. Γιατί sneaker με εσωτερικό τακούνι που σου δίνει το ύψος, αλλά παιδιά φτιάχνει και το πόδι. Κάνε και επεξηγήσει Fan Style. Fan Style, Φένια. της Φένιας, Style. το στυλ, αγάπη Έτσι. μου. Οπότε, ό,τι θα αγαπούσα και θα μου άρεσε να το βλέπω πάνω μου, αυτό λοιπόν βλέπετε και στο site Fan Style. Σίγουρα θα παρουσιάσουμε κάποια κομμάτια, να Θα μπείτε φέρεις στο site. απαραίτητος εδώ Εννοείται, Έχουμε εννοείται. και άλλο ρούχο. Έχουμε νομίζω άλλο Πάμε ένα. λίγο. Σίγουρα έχουμε άλλο ένα. Άλλο ένα Με σίγουρα. αφορμή τώρα τα ρούχα, πήγαμε και στα εσωτερικά Κάτσε, έπρεπε να το τακούνια. πεις και αυτό. Εννοείται. Εννοείται. Πάλι εγώ. Ναι, Α, είσαι πάλι εσύ. εγώ. Α, πες Εδώ, τσαντάκι τώρα. για Αγάπη μου, τους δεν είναι- υπάρχει. Τσαντάκι. Δεν υπάρχει. Θα σου πω ότι από το προηγούμενο, στο δικό μου στυλ μου αρέσει πιο πολύ Ναι, αυτό. το περίμενα. Κοίτα, ναι, είναι τώρα Πιο γενικά- ροκ είναι. Πιο ροκ. Εγώ είμαι και λίγο, δεν είμαι πολύ του καλού. Ναι, μεν, Είσαι, θα βάλω το συνδυάζεις μάτι. το chic casual chic. Ναι, κάπου. Αυτό το τσαντάκι το έβλεπα πάνω και στις δυο σας στη συναυλία της Εγώ Βύση. θα το φόραγα με ένα ωραίο τζινάκι, με μια ωραία μποτούλα. Και ίσως με Ναι. ένα κοντό, έτσι πολύ κοντό σακάκι, όπως είμαι τώρα με ένα πουκαμισάκι πολύ κοντό. Και αυτό υπάρχει και σε άλλα δύο χρώματα, δεν κάνω λάθος. Ναι. Τσαντάκι, ναι. Πολύ Πάντως ωραίο. ψηφίζω πάρα πολύ το φόρεμά σου. φόρεμα, Αγαπώ ναι. αυτό το φόρεμα, μου αρέσει Και πάρα γιατί πολύ. δεν βάλατε πλάνο με το φόρμα, δεν καταλαβαίνω. Το έχουμε νομίζω το φόρμα. Το δεν έχουμε, ξέρω. το έχουμε. Τέλος πάντων, γιατί να σου πω κάτι, θέλαμε να δείξουμε ότι η Love Boutique έχει και υπέροχες τσάντες και αξεσουάρ. Τέλεια, ναι, πραγματικά. Φανταστικά, εμείς παθάμε πλάκα. Να. Και μόδα και ομορφιά. Από όλα. Έχουμε και μακιγιάζ. άλλο να δείξουμε. Νομίζω όχι. Όχι, αυτά. Νομίζω Εντός. όχι αυτά. Κοίτα, μια γεύση έτσι για να έχουν και την περιέργεια οι φίλες σου. Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε στην πρεμιέρα της εκπομπής μου. Για τα ρούχα είπαμε, για την ομορφιά είπαμε, για το Μακιγιάζ styling είπαμε, είπαμε. για το μακιγιάζ είπαμε. Έτσι. Έρχονται βέβαια πάρα πολλά θέματα και αυτό είναι το όμορφο. Θες τώρα να μας μαρτυρήσεις κάνα δύο θέματα ακόμα που θα έχεις μες στην εκπομπή σου. Εμείς χαρά μας θα ξανάρθουμε. Δεν χρειάζεται να μας φωνάξει. Εμείς θέλουμε... Εσύ ψάχνεις Εγώ αποκλειστικό ψάχνω στην εκπομπή της Φένιας. Ωραία. Επίσης, εγώ είμαι στον πρώτο, όποτε θες να μου χτυπάς και ανεβαίνω να γράφουμε. Γιατί εγώ είμαι όλη μέρα. Οπότε να ξέρεις, διαθέσιμη για σένα. Εμένα είναι μεγάλη μου χαρά, το ξέρεις αυτό. ξέρω. Γιατί όταν είμαστε μαζί, πραγματικά Έχουμε χημεία. με κάνεις και χαίρομαι και υπάρχει χημεία. Γιατί πραγματικά το να βγαίνει όλο αυτό και να βγαίνει στην κάμερα και να βγαίνει αληθινό και να είναι πραγματικό. Εμένα καταρχήν δεν μου αρέσει καθόλου. Θέλω να είμαι αληθινή, να λέω κάποια πράγματα μόνο ως, ας το πω, κάνει ως διαφήμιση. Δεν θα το κάνω αυτό. Θα δείτε ένα στυλ, στη δική μου εκπομπή τουλάχιστον, το οποίο πραγματικά αυτά που θα λέμε και με την Νατάσα και με τον Γιώργο που μας κάνει την τιμή να βρίσκεται σε κάποιες εκπομπές,
σε όσες τηλεεκπομπές θα είναι τιμή μου πραγματικά. Πραγματικά θα είναι τιμή μου, γιατί ξέρεις τι γίνεται, έχεις να κάνεις με το θέμα της ομορφιάς γυναίκας. Κάτι το οποίο έρχεσαι κατευθείαν στον τομέα που δραστηριοποιούμε εγώ. Και στην καθημερινότητά μου και στην εκπομπή μου. Και γενικά 2 θέματα, Νατάσα, θέλω να αναλύω στην εκπομπή μου. Βέβαια, σε διαφορετικές μέρες, δεν τα προλαβαίνουμε όλα και να θέλουμε. Θέματα ομορφιάς και καθημερινότητας, όπως επίσης θα έρθουν και θέματα από τη showbiz, θα μάθετε πάρα πολλά. Θα έρθουν πολύ εκλεπτισμένοι καλεσμένοι, τους οποίους αξίζει να δείτε. Θα έρθουν πολύ γνωστά πρόσωπα, τα οποία θα θέλετε να μάθετε για τη ζωή τους, πώς έφτασαν εκεί, τι έκαναν, ποιος ήταν ο στόχος τους, πραγματικά. Και σας υπόσχομαι πολύ όμορφες ώρες να περνάμε μαζί. Βέβαια, δεν θα είναι πολλή ώρα. Θα γίνουμε απαραίτητοι. Είναι μία ώρα, αλλά βλέπεις πόσο ωραία κυλάει η ώρα. Πραγματικά. Είδες που σου είπαμε ότι εδώ είναι μια μεγάλη ζεστή παρέα. Έτσι νιώθουμε εμείς στις εκπομπές μας τόσα χρόνια. Έτσι νιώθουμε. Γι' αυτό που με ρώτησες και σου λέω, μα η εκπομπή για μένα είναι η χαρά. Δεν είναι πια η δουλειά, είναι η χαρά. Εμένα αυτό ήθελα να βγαίνει στην εκπομπή μου. Όταν επέλεξα να κάνω εκπομπή, ο λόγος που επέλεξα να την κάνω, ήθελα να βγαίνει πραγματικά όλο αυτό. Και το έχεις κιόλας. Εγώ είδες σου είπα και γράφεις πολύ ωραία. Το έχει πάρα πολύ. Το έχει πάρα πολύ. Και επειδή είσαι μέσα σε αυτό. Βέβαια. Πάρα πολύ. Και να σου πω κάτι, για πρώτη φορά που βγαίνεις στην τηλεόραση, γιατί, έχεις μια πορεία στο TikTok. Ήμουνα παλιά στην τηλεόραση, μπορεί να με ξέρει ο κόσμος. Δεν μου το έπεσε εμένα αυτό πριν. Ήμουνα στον Αντένα. Αλλά... Γιατί πήγα να σου πω ότι έχεις αέρα, δηλαδή είναι ήμουνα παλιά. Ήταν όμως κάτι το οποίο δεν το συνέχισα, γιατί με όλη αυτή την επιχειρηματικότητα που διατηρώ πίσω μου δεν μπορούσα. Είδατε και τώρα στο κανάλι πολύ λίγο μπορώ να γράφω και να κάνω εκπομπή, γιατί έχει ανοίξει τόσο πολύ η βεντάλια μου. Και μπράβο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Νατάσα, και μου ευχαριστώ πάρα πολύ που θεώρησα πραγματικά το πιο οικείο, το πιο ζεστό περιβάλλον και αυτό που θα μπορούσα να βγάλω, την πραγματική Φένια, και που μου δώσατε τον αέρα να ευχαριστήσω πραγματικά τον Αλέξανδρο Πετρίδη, τον οποίο τον υπεραγαπώ, και την Νατάσα Κρητικού, υπεύθυνου εμπορικού τμήματος. Τη δουλειά μας κάνουμε. Χαιρόμαστε να έχουμε ανθρώπους σαν εσένα. Που είμαστε σαν οικογένεια. Ναι. Εγώ αυτό ήθελα να βγάλω. Δεν ήθελα να είμαι στημένη. Δεν ήθελα να είμαι αυτό που πρέπει να είσαι όπως ήμουνα παντού. Θέλω να είμαι όπως είσαι στα social. Που πρέπει. Θέλω να είμαι πραγματικά η Φένια της καρδιάς σας. Καλώς ήρθατε λοιπόν, αγάπες μου, στην ώρα της Φένιας. Μπορούμε να δώσουμε λίγο και το... Να πούμε λίγο για τη σχολή τα του. social. Ναι, και να ξαναπούμε και τη σχολή του Γιώργου. Ναι, εννοείται. Απλά να δώσουμε λίγο τα social. Είναι εφικτό, Φένια Λιγνού, να τα δει ο κόσμος εδώ, να δούνε ποια είμαι, τι είμαι. Εδώ είναι το Instagram σου. Και Φένια το πολύ Λιγνού. επιτυχημένο σου TikTok. Πόσους έχεις στο TikTok, 12-13 χιλιάδες έχεις, αλλά προσέξτε, το πρώτο έκλεισε. Ναι. Ξανανοίξαμε, γιατί ξέρει ο κόσμος γενικά ότι τα TikTok όμως έχουν λίγο εσένα έρχονται και σε βλέπουν, δηλαδή αυτό λέγαμε, 10.000 σε βλέπουν, 100 σε βλέπουν, 500, 1.000. Σε βλέπουν, δεν φεύγουν, μένουν καθυλωμένοι. Είναι κάτι στο που κινητό. το αγαπάω, Νατασάκι μου, και πραγματικά το κάνω με χόμπι. Φαίνεται. Πραγματικά, και με αγάπη. δηλαδή όταν βγαίνω στα social και στο TikTok και στο Instagram, είναι η ζωή μου όλη, τέλος. Ναι. Και γι' αυτό επέλεξα να κάνω Γι' τη αυτό δική μου τους κρατάς, εκπομπή. γιατί δεν είναι εύκολο. Ναι. Για να πάω να το κάνω μία όμορφη αλυσίδα και να μας γνωρίσουν και από εδώ. Πάμε λοιπόν να περάσουμε τώρα πάλι στο φίλο μου τον Γιώργο. Και να δούμε λίγο Λοιπόν, αυτό που κάνεις με το TikTok, να το ξέρει ο κόσμος, δεν είναι καθόλου εύκολο. Όταν είναι τόσο απλό να κάνεις ένα scroll και να πας στον επόμενο, το να σε καθυλώσει ο άλλος για 2 ώρες, για 3 ώρες, για 8 ώρες που έχει φτάσει, να κάνεις... 8 έχεις φτάσει. 8 ώρες σε ρί έκανα live. Λοιπόν, ναι. αυτό είναι η επιτυχία σου. Εμάς λοιπόν θα μας βρείτε Παλαμιδίου 58 στον Πειραιά. Παλαμιδίου 58 στον Πειραιά. Λοιπόν, η ESO Makeup Academy by Stella Ορφανού και εμένα. Θα χαρούμε πάρα πολύ να σας δούμε εκεί. Θα χαρούμε πάρα πολύ να δούμε και εσάς εκεί. Τι θα έδινες για 2 Έχει ένα φανταστικό χώρο. τηλεθεάτριες? Από το TikTok θα σου έλεγα τώρα. Το δικό μου το TikTok, για να έρθουν στη σχολή σου. Θα δίνεις 2 μακιγιάζ. Τι θα δίνεις? Θέλω να δώσεις μία πρόταση, αν το θες βέβαια. Όχι, πώς δεν το θέλω. Να κάνεις κλήρωση. Θα κάνω κλήρωση. Ναι. Θα κάνω κλήρωση τα 2 προσωπικά μακιγιάζ, τα ατομικά μακιγιάζ, ώστε να μας γνωρίσουν κιόλας.
Θα ήθελα πάρα πολύ. Θα είμαι και εγώ όταν θα κλειστούν αυτά Βεβαίως. τα ραντεβού για να τραβήξουμε θέλω να είμαι. κάποια Βεβαίως. αποσπασματάκια και να τα Βεβαίως. δείξουμε. Οπότε, θα σας πει τώρα ο Γιώργος, συντονιστείτε στο TikTok Φένια Λιγνού, εκεί θα γίνει κλήρωση, θα το βγάλω και σε story, θα το ανακοινώσω. Πάμε Γιώργο μου, να πεις εσύ, 2 μακιγιάζ. Θα το φτιάξετε 2 μακιγιάζ, τα ατομικά τα μακιγιάζ, οι ώρες που θα μάθετε πάνω στο πρόσωπό σας, πώς να είστε τέλειες, λοιπόν για όλη τη μέρα και για όλες τις περιστάσεις. Αυτά θα τα δώσουμε στο TikTok σας. Τέλεια. Δώρο, Ευχαριστώ δώρο, βέβαια, πάρα βέβαια. πολύ, με τιμάει Λοιπόν, πάρα πολύ. Και θα Ευχαριστώ. ετοιμάσουμε και κάτι ακόμα μεγαλύτερο. Α, Θα είδες. ετοιμάσουμε ακόμα και κάτι Ναι, μεγαλύτερο. έφερα. Κακομαθαίνει. Μη με είναι κακομαθαίνεις, live. γιατί Όχι, δεν σε κακομαθαίνω. ξέρεις, έχω Γιώργος να είναι κάνω, Θα έχω να ετοιμάσουμε κάνω κάτι με τη γυναίκα. μεγαλύτερο που στη θέση εδώ δίπλα να κάθεται και η Στέλλα Ιερφανού, Wow. Και να σε που έχετε βάφει να τα πείτε πατσικιά. πολλά. Γιατί έχετε να πείτε πολλά, εσείς οι δύο. Ναι. Τέλεια, χαίρομαι πάρα πολύ. Θα ήθελα όμως να κάνω και μία αναφορά και να ευχαριστήσω τώρα που θα κλείσουμε στην εκπομπή. Βέβαια. Τα μαγικά χέρια. Τα μαγικά χέρια τα οποία επιμελήθηκαν το δικό μου μακιγιάζ και της αγαπημένης μας Νατάσα Κρητικού, τη Μελένια, τη γνωστή make-up όλους. artist σε όλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ Μελένια μου. Θα σας βάλω εννοείται και το όνομά της. Σίγουρα θα την έχετε δει στα live μου Και στο είπα TikTok. σύγνωστη και στην τηλεόραση. Έχει τεράστια εμπειρία. Είναι και πολύ καλό Κοίτα με, κορίτσι. Και υπέροχο άνθρωπο και που με έχουν βάψει τόσα χρόνια τόσοι άνθρωποι, υπέροχοι όλοι. Από τα πιο μαγικά χέρια, γιατί ξέρει τι κάνει, αυτό που λέει και ο Γιώργος. Βλέπει το πρόσωπό σου, το μετράει και σου κάνει αυτό που σου ταιριάζει το δεπόν. Δηλαδή, νομίζω με βλέπει μέρα και λέω τα ωραιότερα μακιγιάζ που έχουν κάνει. Τους περισσότερους Έτσι. πόντους Και πρέπει εσύ, να τους δώσω τι σε όμορφο. τι, ότι επέλεξα τη Μελένια, Μμ. να με βάψει στην πρεμιέρα της πρώτης μου εκπομπής. Αυτό λέει πολλά. Έτσι. Ειδικά εγώ, που το κοινό μου, όσοι με ξέρουν από τα social, ξέρουν ότι είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν επιλέγω εύκολα, δύσκολος χαρακτήρας, τα λέγατε, γιατί θέλω Επιλεκτική. πραγματικά. Ναι, δεν μ' αρέσουν όλα για όλους, δεν μπορώ. Κι εγώ, Αυτό έχουμε αυτό δεν το μ' αρέσει, γι' αυτό και είμαι και επιλεκτική. Και στα προϊόντα μου και γενικά ό,τι παρουσιάζω θέλω πραγματικά να το πιστεύω. Όταν μίλησα με τη Μελένια Νατάσα, και πρέπει να το πω Μελένια μου, γιατί η Μελένια είναι εδώ πέρα Εδώ είναι, μας πραγματικά προσέχει και και μας μας κοιτάει, βλέπει. ναι. Νομίζω είναι και μπροστά, της είπα κάτι. Της λέω, επιλέγω να με βάψεις, αλλά όταν θα το παρουσιάσω και στο TikTok, θέλω να με έχεις κερδίσει από τον βαψιμό σου. Πρώτε, δεν θα παρουσιάσω κάτι που δεν το πιστεύω. Και κοίτα τι ωραία που σε έβαλε. Πραγματικά, συγχαρητήρια Πάμε. Μελένια Εξαιρετικά. μου, συγχαρητήρια και σαν Ευχαριστούμε. ανώτερα αγάπη μου. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχουμε Λοιπόν, κάτι άλλο? νομίζω Φτάσαμε ότι στο νομίζω, τέλος. Ναι, Φτάσαμε δώσε στο μας λίγο τέλος, φτάσαμε χρόνο στο πολύ, τέλος. πόσο. Τέλος. Λοιπόν, ναι, τέλος. Τέλος. Τέλος για σήμερα. Τέλος. Για Ωραία. μέχρι την επόμενη Τετάρτη, στις 7. Θα το πούμε αυτό. Ωραία, ωραία, ωραία. Και θα σου έχω και τις επαναλήψεις, γιατί ξέχασα να σου φέρω τις ώρες να πεις τις Έχει φίλες, κλείσει όλα. τώρα. Όχι, συνεχίζουμε και μέχρι να πούμε ευχαριστώ και γεια σας πάμε. Εννοώ ότι πρέπει τώρα να πούμε καλό βράδυ, αλλά να πούμε και τις επαναλήψεις σου χρωστάω. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή μας αρχή. Θα χαρώ πολύ να σας έχω κάθε εβδομάδα στην όμορφη πλέον τηλεοπτική μας παρέα. Να ευχαριστήσω πάλι την Νατάσα Κρητικού Ευχαριστώ πάρα πολύ εγώ. και τον Γιώργο Εμείς Πανάγο ευχαριστούμε. που βρεθήκαν στην πρώτη μου εκπομπή δίπλα. Καλή συνέχεια. Γιατί η ώρα της Φένιας ήρθε. Καλή συνέχεια, αγάπη μου.